που λες ότι δεν πάρω τον BMX-άκι να το σκύλ. Και πάνω ρολάρω. Με το σκύλ. Καλά έκανε. Ο Γιαλαπούκας! Όχι. Κοίτα. Πώς είναι αυτά, μπερδευτικές. Είναι 5, να σου πω, είναι 5. Έλα, μα, Γιαλαπούκα, συγγνώμη, Κώστα, έλα εδώ, ρε. Γκολ! Τι κολλάρα ήταν αυτή, ρε μαλάκα! Τι κολλάρα ήταν αυτή! Τι κολλάρα ήταν αυτή, ρε μαλάκα! Τι κολλάρα ήταν αυτή, ρε! Γκολ! Κοίτα ρε φιλαράκι, δεν είναι πολύ όμορφη η θέα εδώ πέρα, δεν χάνεσαι. Πανέμορφα, φίλε. Άμισε. Βασικά κάτσε να καθαρίσω τα γυαλιά μου γιατί έχουν λέπρα πάνω να απολαύσω. Οχ! Τι είναι αυτό ρε μαλάκα, μου βαρύτηκε αυτό το πράγμα ρε μαλάκα! Τι είναι, Παναγία μου ξεστέμω ρε μαλάκα, τι είναι αυτό ρε! Τι είναι! Τι είναι αυτό ρε εκεί πέρα ρε! Τι! Εντάξει τίποτα ρε φίλε. Το χάσες δεν... Έχει ωραία θέα ρε φίλε, έχει ωραία θέα. Μάνα! Δεν είχε άλλα γυαλιά εκεί πέρα! Ωραία, τι πήρε ρε μαλάκα! Σοβαρά τώρα. Που λες φίλε, είναι πολύ άσχημα τα πράγματα, έχω πέσει πολύ έξω. Το μαγαζί έχει πέσει πάρα πολύ έξω και δεν μπορώ σοβαρός επιχειρηματίας να φέρομαι έτσι ρε φίλε. Κατανοείς τώρα, πρέπει να κάνω κινήσεις για να φτιαχτούν τα πράγματα γιατί δεν γίνεται. Πού πήγες ρε μαλάκα? Μαλάκα τι είναι αυτό ρε μαλάκα, Χριστός και Παναγία που μου εμφανίστηκε αυτό το πράγμα ρε! Τι είναι! Τι είναι αυτό ρε! Χριστός και Παναγία που... Και που λες είμαι με το σκέιτ και τι κάνω. Το σκηνοθέτησε εδώ. Χριστός και Παναγία που... Major.